Πάμε ξανά στις συνδέσεις μας και ξεκινάμε με εσένα, Μαρία Ζαχαράκη, που είσαι στην Κωνσταντινούπολη. Λίγες ώρες έχουν απομείνει, αλλά ο Ερντογάν μοιράζει χρήμα στο λαό. Εκλογές αύριο εδώ στην Τουρκία, δεύτερος γύρος, Ευλαβία, και οι αντιμαχίες μεταξύ Ερντογάν και Κιλιτσδάρογλου συνεχίζονται μέχρι τελικής απαγόρευσης. Σήμερα το απόγευμα λοιπόν στις 6 ώρες σταματούν τα πάντα. Οι δύο υποψήφοι θα δώσουν μέχρι εκείνη την ώρα τις τελευταίες τους ομιλίες, έχοντας όμως περάσει πλέον σε σκληρές προσωπικές επιθέσεις και προσβολές ο ένας εναντίον του άλλου. Τι έχουμε ακούσει, τι ψεύτες, τι απατεώνες, τρομοκράτες και άλλα τέτοια παρόμοια κοσμητικά επίθετα έδωσαν και πήραν σε αυτή την προεκλογική περίοδο. Οι περισσότεροι πάντως να πούμε ότι προεξοφλούν μία τρίτη θητεία Ερντογάν. Οι τελευταίες δημοσκοπήσεις φέρνουν τον Τούρκο πρόεδρο νικητή των εκλογών, χωρίς όμως να αποκλείουν και την έκπληξη, δηλαδή να τον πλησιάσει αρκετά ο Κιλιτσδάρογλου. Ωστόσο, δύο μέρες πριν από τις εκλογές, η οικονομία της Τουρκίας αλλά και ο ψηφοφόρος εδώ υπέστη δύο απανωτά σοκ. Ο στόχος της κυβέρνησης να εισέλθει στις εκλογές αυτές με την καταστολή του δολαρίου κάτω από τις 20 λίρες απέτυχε. Έτσι λοιπόν το δολάριο διαμορφώθηκε χθες πάνω από τα 20 δολάρια, πάνω από τις 20 λίρες με συγχωρείτε, και αυτό ήταν το πρώτο σοκ, κάνοντας τον κόσμο να στείνεται σε ουρές συναλλάγματος εδώ στην Κωνσταντινούπολη και σε όλες τις μεγάλες πόλεις, προκειμένου να διαφυλάξει τα χρήματά του. Το δεύτερο σοκ ήταν η δραματική μείωση των αποθεμάτων συναλλάγματος στην Κεντρική Τράπεζα της Τουρκίας. Προκειμένου να μειωθεί η ζήτηση για δολάριο και ευρώ, η Κεντρική Τράπεζα έριξε πάρα πολύ χρήμα στην αγορά, με αποτέλεσμα η ίδια να στεγνώσει σχεδόν από συνάλλαγμα. Εδώ μιλούν πλέον για κατάσταση Αργεντινής, η οποία θα φανεί ιδιαίτερα από τη Δευτέρα. Δεν φαίνεται όμως αυτό, και να το πούμε, δεν φαίνεται να επηρεάζει την ψήφο του μέσου Τούρκου ψηφοφόρου, ο οποίος δεν ψηφίζει με βάση την τσέπη του, όπως είδαμε και στον προηγούμενο γύρο, αλλά με βάση την ταυτότητά του και με όρους εθνικιστικούς πατριωτικούς. Και ο Ερντογάν, όπως είπες και εσύ, έχει αρχίσει και υπόσχεται κατώτατο μισθό στα 500 δολάρια από τον Ιούλιο, και από την άλλη πλευρά βέβαια και ο Κιλιτσδάρογλου, προκειμένου να κερδίσει ψηφοφόρους, υπόσχεται και εκείνους να καταργήσει τους στόκους στα δάνεια των πολιτών, μία παροχολογία ακατάσχετη προκειμένου να νικήσει ο καθένας τους, να νικήσει με βάση την τσέπη, αλλά όπως είπαμε δεν θα επηρεάσει και πάρα πολύ αυτές τις εκλογές. Πάντως η πόλωση είναι έντονη.